Καλώς ήλθατε στην εκπομπή με αρετή και τόλμη. Και αυτή την Κυριακή κοντά σας, με πολλά και ενδιαφέροντα θέματα από το χώρο των ενόπλων δυνάμεων και της ένδοξης ιστορίας μας. Πριν περάσουμε αναλυτικά στα θέματά μας, πάμε να πάρουμε μια πρώτη γεύση για αυτά που θα δούμε. Εντυπωσιακή επίδειξη στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και την πολιτική ηγεσία. Νέο σύστημα για τους στρατεύσιμους του στρατού Ξηράς με απόφαση του Υπουργού Εθνικής Άμυνας Πάνου Μπεγλίτη. Επιχειρήσεις αεροπυρόσβεσης με την 383 μοίρα ειδικών επιχειρήσεων. Υψηλών επιδόσεων εκπαίδευση με αεροσκάφη Τεξάν για τους νέους χειριστές. Οι φύλακες άγγελοι εκπαιδεύονται στην προστασία των ελληνικών μαχητικών με ειδικά όπλα. Μετά από 40 χρόνια αξιόμαχης ιστορίας, υπέστειλε τη σημαία του. Σημαντική απώλεια για την πολεμική αεροπορία, ο χαμός του επιτίμου αρχηγού της, τεράρχου Νίκου Στάπα. Ο ηθοποιός Κρατερός Κατσούλης αναπολύει τη θητεία του στην πολεμική αεροπορία. Θυμόμαστε τον Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο και τη Μικρασιατική Εκστρατεία. Τις επιχειρησιακές δυνατότητες των υποβρυχίων καταστροφέων του πολεμικού ναυτικού είχε τη δυνατότητα να διαπιστώσει από κοντά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κάρολος Παπούλιας κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του στη διοίκηση υποβρυχίων καταστροφών. Τον ανώτατο πολιτιακό άρχοντα συνόδευσαν ο Υπουργός και ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Μπεγλίτης και Κώστας Πιλιόπουλος, καθώς και η ηγεσία του πολεμικού ναυτικού. Τις επιχειρησιακές τους δυνατότητες, με στιγμές που κυριολεκτικά έκοβαν την ανάσα, είχαν την ευκαιρία να δείξουν στον πρόεδρο της Δημοκρατίας Κάρολο Παπούλια και στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας την περασμένη Πέμπτη τα αβατράχια του πολεμικού ναυτικού. Η άσκηση επίδειξη των επιχειρησιακών δυνατοτήτων ομάδων και σκαφών ανορθόδοξου πολέμου της Μονάδας Υποβρυχίων Καταστροφών, που παρακολούθησε ο κύριος Παπούλιας στους Καραμαγκά, συνοδευόμενος από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας Πάνο Μπεγλίτη και τον Υφυπουργό Κώστα Πιλιόπουλο, κατέδειξε τον υψηλό βαθμό ετοιμότητας της Μονάδας Υποβρυχίων Καταστροφών. Ο ανώτατος πολιτιακός άρχοντας, εντυπωσιασμένος από τις δυνατότητες της μονάδας, αμέσως μετά δήλωσε. Μια εντυπωσιακή επίδειξη που δείχνει το υψηλό επίπεδο εκπαίδευσης, το υψηλό φρόνιμο και της μονάδας αλλά και γενικότερα των ενόπλων δυνάμεων της χώρας μας, που δράει αποτρεπτικά σε όσους θα σκεφτούν κάτι εναντίον της χώρας μας. Τον κύριο Παπούλια, στον οποίο έγινε ευρεία ενημέρωση, υποδέχτηκε στη διοίκηση υποβρυχίων καταστροφών ο αρχηγός του πολεμικού ναυτικού, αντινάβαρχος Δημήτρης Ελευσινιώτης, και ο αρχηγός στόλου Παναγιώτης Ευσταθίου. Σε εξορθολογισμό του συστήματος τοποθετήσεων και μεταθέσεων των στρατευσίμων που υπηρετούν στο στρατό Ξηράς, προχώρησε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Μπεγλίτης. Όλες οι λεπτομέρειες στο θέμα που ακολουθεί. Τον εξορθολογισμό του συστήματος τοποθετήσεων και μεταθέσεων των στρατευσίμων του στρατού Ξηράς αποφάσισε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Μπεγλίτης, με γνώμονα την αντιμετώπιση με δικαιοσύνη όσων υπηρετούν τη θητεία τους σε εξαιρετικά δυσμενείς μονάδες. Στο πλαίσιο αυτό, όσοι υπηρετούν στα νησιά Μεγίστη, Τήλο, Νήσιρο, Σίμη και Σαμοθράκη και κατετάγησαν με τη 2011 ΑΕΣΟ τον περασμένο Φεβρουάριο, θεμελιώνουν δικαίωμα μεταθέσεως με τη συμπλήρωση εξάμηνης υπηρεσίας από την ημερομηνία κατάταξής τους, από την οποία οι 2 μήνες σε μονάδα επιχειρησιακής εκπαίδευσης. Μετά την εφαρμογή του μέτρου και την εξαγωγή συμπερασμάτων, θα εξεταστεί η επέκταση αυτού και για τους υπηρετούντες σε άλλες δυσμενείς παραμεθόριες περιοχές. Ακόμη, η απόφαση προβλέπει τη θεσμοθέτηση δικαιώματος λήψης 2 ημερών τιμητικής άδειας σε όσους υπηρετούν σε μονάδες που συγκεντρώνουν πάνω από 180 μόρια δυσκολίας για κάθε πλήρες 15ημερο υπηρεσίας. Στην πολεμική αεροπορία, η μοίρα του Πρωτέα στηρίζει την ικανότητα αεροπυρόσβεσης με τα αεροσκάφη CL-415. Η εκπομπή μας επισκέφθηκε την έδρα της 383 μοίρας ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης, η οποία είναι πανέτοιμη να αναλάβει επιχειρήσεις εισερχόμενη στην κύρια φάση της τρέχουσας δασοπυροσβεστικής περίοδου.
Είναι συνυφασμένη με δύο αντίθετα στοιχεία, τη φωτιά και το νερό, και ως εκ τούτου με δύο διαφορετικές επιχειρησιακές ιδιαιτερότητες, την πυρόσβεση και την υδρολειψία. Πρόκειται για τους αποαέρους πυροσβέστες μας. Ο λόγος για την 113 πτέρυγα μάχης με έδρα του στρατιωτικού αεροδρόμιο στο Σέδες, ανατολικά της Θεσσαλονίκης. Στην δύναμη της 113 πτέρυγας μάχης ανήκει και η 383 μοίρα ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης Πρωτεύς. Πρόκειται για μία από τις νεότερες μοίρες της πολεμικής μας αεροπορίας, αφού συγκροτήθηκε στις 16 Πέμπτου του 2003. Η 113 πτέρυγα μάχης διαθέτει 8 αεροσκάφη τύπου CL-415, τα γνωστά μας Canadair, τα οποία αποτελούν παγκοσμίως ότι το πιο σύγχρονο υπάρχει σε πυροσβεστικό αεροπλάνο. Είναι βασισμένο στον πρόγονό του και συνεπιχειρούντα CL-215, αρκετά στοιχεία του οποίου διατηρεί ακόμα, όμως με πολλές τεχνολογικές αναβαθμίσεις. Με αυτά τα αεροσκάφη επιχειρεί 113 πτέρυγα μάχης σε αποστολές αεροπυρόσβεσης, τακτικών μεταφορών και έρευνας διάσωσης. Ο ιδιαίτερος ρόλος της μοίρας, αυτός της αεροπυρόσβεσης, αποτελεί μέρος του κοινωνικού προσώπου της πολεμικής μας αεροπορίας στο πλαίσιο της προσφοράς της στην Ελλάδα και στους πολίτες της. Η παρουσία των CL-415 της 113 πτέρυγας μάχης κάθε χρόνο ανά την επικράτεια της Ελλάδας, αλλά συχνά και σπιγνάκης και στο εξωτερικό, απηχούν το καταξιωμένο στον Έλληνα πολίτη καθώς και στη διεθνή κοινότητα πρόσωπο προσφοράς και αλληλεγγύης που τόσο ανάγκη έχουν οι σύγχρονες κοινωνίες. Αναλυτικότερα, τα αεροσκάφη της 113 πτέρυγας μάχης είναι κοντά στον Έλληνα και γενικότερα κοντά στον άνθρωπο, εκτελώντας αποστολές μεγάλης δυσκολίας και σημασίας για τον κοινωνικό ρόλο, όπως είναι η καταπολέμηση ή δυνατόν εν τη γενέση πυρκαγιών, κυρίως δασικών, προς διαφύλαξη του φυσικού πλούτου της χώρας μας και της περιουσίας των Ελλήνων πολιτών, οι σε κάθε γωνιά των ελληνικών θαλασσών και της Μεσογείου γενικότερα αποστολές έρευνας και διάσωσης ναυαγών και οι ανθρωπιστικές υποστηρικτικές δραστηριότητες τακτικών μεταφορών. Για την πλήρωση των σκοπών αυτών, χειμώνα, καλοκαίρι, όλη μονάδα, όλο το υπτάμενο και το τεχνικό προσωπικό με υψηλότερο εκπαιδευτικό επίπεδο βρίσκεται διαρκώς σε επιχειρησιακή επιφυλακή ετοιμότητα ώστε να παρέχει τις υπηρεσίες της όπου και όποτε χρειαστεί σε όλο τον ελλαδικό χώρο και όχι μόνο σε αυτόν. Για το σκοπό αυτό, όλο το καλοκαίρι, όλη η μονάδα, όλο το προσωπικό, το υπτάμενο προσωπικό αλλά και το τεχνικό βρίσκεται σε επιφυλακή, σε μέγιστη ετοιμότητα για να παρέχει τις υπηρεσίες της όπου χρειαστεί, στο όλο τον ελλαδικό χώρο και όχι μόνο. Επίσης, για όλο το υπόλοιπο διάστημα, το υπόλοιπο έτος, η μονάδα τηρεί μέγιστη ετοιμότητα για έρευνα διάσωση και για αυτό το σκοπό υπάρχουν 1 ή 2 αεροσκάφη ανάλογα τις απαιτήσεις που μας δίνει η πολεμική αεροπορία. Διατίθενται 2 αεροσκάφη σε ετοιμότητα των 20 λεπτών να παράξουν βοήθεια όπου χρειαστεί. Στο ίδιο μήκος σχήματος κινούνται και τα αεροσκάφη αφού επιχειρούν αδιάλειπτα καθ' όλη τη διάρκεια του έτους για διαφορετικές επιχειρησιακές και εκπαιδευτικές αποστολές πριν της διακοπής πτήσεων λόγω των εκτάκτων επισκευών και των προγραμματισμένων συντηρήσεων. Βεβαίως είναι και το διάστημα όπου όλα τα αεροσκάφη περιοδικά μπαίνουν μέσα στο υπόστεγο για ετήσια συντήρηση. Η συντήρηση αυτή διαρκεί περίπου 2,5 μήνες και σε αυτό το διάστημα έχουμε τη δυνατότητα τα υπόλοιπα αεροσκάφη να χρησιμοποιηθούν για την εκπαίδευση. Πράγμα το οποίο γίνεται, εκπαιδεύεται το προσωπικό, το υπτάμενο προσωπικό και το τεχνικό, έτσι ώστε όταν έρθει η πυροσβεστική σεζόν να είμαστε έτοιμοι κατά το δυνατόν για να ανταπεξέλθουμε στις πραγματικά δύσκολες συνθήκες. Πρόκειται για πολύ δύσκολες συνδυαστικές και περίπλοκες επιχειρήσεις που όμως έρχονται σε πέρας με το καλύτερο δυνατόν κάθε φορά αποτέλεσμα λόγω της τεράστιας εμπειρίας που έχουν πλέον οι υπτάμενοι και τεχνικοί της 113 πτέρυγας μάχης σε Ελλάδα και εξωτερικό. Η εμπειρία της μοίρας σε αποστολές εξωτερικού είναι μεγάλη. Επίσης, μεταξύ άλλων, ακόμα και κατά τη διάρκεια των επιχειρήσεων εκτελούνται και οι απαραίτητες εκπαιδεύσεις χειμώνα-καλοκαίρι. Η εκπαίδευση των υπταμένων είναι συνεχής. Ουσιαστικά δεν σταματάει ποτέ. Ακόμα και τη διάρκεια της πυροσβεστικής σεζόν, όποτε διατίθεται αεροσκάφος ελεύθερο, η εκπαίδευση πραγματοποιείται. Όλες οι κοινωνικού χαρακτήρους δραστηριότητες 113 πτέρυγας μάχης με τα CL-415 απηχούν ευεργετικά στην κοινωνία και στους θεσμούς της χώρας με ανάλογη κοινωνική και οικονομική βαρύτητα και συμβολή. Πρόκειται για το πλέον σύγχρονο στροβιλοελικοφόρο αεροσκάφος που χρησιμοποιείται για την αρχική και βασική εκπαίδευση των χειριστών της πολεμικής αεροπορίας. Το TAF-6, που διακρίνεται για την υψηλή ευελιξία και το σύγχρονο πιλωτήριό του, αναβάθμισε ριζικά την προετοιμασία των νέων πιλότων που προορίζονται για τα μαχητικά αεροσκάφη. Η 120 πτέρυγα εκπαίδευσης αέρος στην Καλαμάτα παρέχει την πτυτική εκπαίδευση της σχολής Ικάρων. Οι Ίκαροι εκπαιδεύονται εκεί στο αρχικό και στο βασικό στάδιο της μαθητείας τους στα TAF-6 Α Texan 2. Πρόκειται για ένα ελικοφόρο εκπαιδευτικό αεροσκάφος που βοηθά τους νέους πιλότους ώστε να εκπαιδεύονται στους πολλαπλούς σχηματισμούς και στους βασικούς ελιγμούς. Η πτήση είναι μια κατάσταση όπου διαχειριζόμαστε μονίμως ένα πρόβλημα. Οι επιλογές που θα κάνουμε εξαρτώνται από τις εξωτερικές συνθήκες
Και αυτό που διδάσκουμε εδώ πέρα είναι τα αεροπορικά χαρακτηριστικά του υπταμένου. Όταν λέμε αεροπορικά χαρακτηριστικά, εννοούμε το πώς θα κληθεί αυτό που είπα και πριν, να πάρει μία απόφαση με τις δεδομένες συνθήκες. Πριν μπουν στο ΤΑΦ 6, οι Ικαροί έχουν παρακολουθήσει ήδη το 80% της θεωρητικής τους κατάρτισης. Τον πρώτο 1,5 μήνα η εκπαίδευσή τους στην Καλαμάτα γίνεται μόνο εκτός αεροσκάφους. Με αυτό το γνωστικό υπόβαθρο περνούν στον εξομοιωτή, στη συνέχεια στα ΤΑΦ 6 και παράλληλα στα θεωρητικά μαθήματα και στα εξαντλητικά τεστ μέσω των υπολογιστών. Σε αυτό το στάδιο που κατεβαίνουμε στην Καλαμάτα για να εκπαιδευτούμε στο αρχικό στάδιο στο αεροπλάνο ΤΑΦ 6, ΑΤΕΞΑΝ 2, οι απαιτήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες όσον αφορά και τη θεωρητική και την πτυτική εκπαίδευση. Το στάδιο θέλει επιμονή, υπομονή και σημαντική αφοσίωση στο στόχο για να καταφέρει στο τέλος να επιτύχει αυτό που επιθυμείς. Το ΤΑΦ 6 αποτελεί το μπούσουλα για τους υπόλοιπους τύπους αεροσκαφών. Οι Ίκαροι πραγματοποιούν αρχικά 16 ωριές πτήσεις με τον εκπαιδευτή τους και στη συνέχεια επιχειρούν την πρώτη σόλο πτήση μόνοι τους. Πρόκειται για ένα πολύ δύσκολο στάδιο εκπαίδευσης. Ο στόχος της μονάδας και ο στόχος όλων των εκπαιδευτών είναι να αναπτύξουν την αεροπορική κρίση και αντίληψη, να αυξήσουν και να αναπτύξουν τις δεξιότητες που διαθέτει ο κάθε χειριστής που έρχεται εδώ να πετάξει, ο κάθε Ίκαρος έδειπος μηναγός, να αναπτύξει την στρατιωτική νοοτροπία, όπως επίσης και να αναπτύξει μια νοοτροπία που θα πρέπει να έχει σύμφωνα με τους κώδικες ηθικής και νοοτροπίας της σχολής Ικάρων. Τα ΤΑΦ 6 είναι τα πλέον σύγχρονα εκπαιδευτικά αεροσκάφη. Στον τομέα αυτό η Ελλάδα συνεργάζεται με την Ιταλία στην ανταλλαγή εκπαιδευτών και εκπαιδευομένων. Στα ΤΑΦ 6 εφαρμόζεται ο αεροπορικός τρόπος διαβάσματος. Οι εκπαιδευτές λένε ότι οι Ίκαροι σε αυτή τη φάση μαθαίνουν να διδάσκονται. Η προστασία φύλιων αεροσκαφών από εχθρικές απειλές στο έδαφος και στον αέρα αποτελεί μια κρίσιμη αποστολή που στην πολεμική αεροπορία αναλαμβάνει να φέρει εις πέρας μια ομάδα επίλεκτων χειριστών. Επισκεφτήκαμε την 343 μοίρα που ειδικεύεται σε αυτήν ακριβώς την αποστολή, πετώντας με F-16 Block 52 σε συνδυασμό με ειδικά όπλα για την καταστολή της εχθρικής αεράμινας. Είναι οι πρώτοι που εισέρχονται σε εχθρικούς ουρανούς. Είναι αυτοί που εξεδωτερώνουν τις απειλές που προβάλλουν τα αντιαεροπορικά συστήματα του εχθρού. Ο λόγος για τις μοίρες καταστολής εχθρικής αεράμινας, οι οποίες αποτελούν τους φύλακες άγγελους των πιλότων της πολεμικής αεροπορίας σε περίοδο επιχειρήσεων. Πρόκειται για την 343 με έδρα την 115 πτέρυγα μάχης, η οποία μαζί με την 341 μοίρα από την 111 πτέρυγα μάχης θα κληθούν να προστατέψουν από εναέριες και επίγειες απειλές τα μαχητικά της πολεμικής αεροπορίας απέναντι σε όποιον επιβουλευτεί την ελληνική κυριαρχία μέσα στο ίδιο το έδαφος. Χρειάζεται αρκετή εκπαίδευση, αρκετές ώρες και κυρίως χρειάζεται μεγάλος συντονισμός, γιατί οι αποστολές αυτές αποτελούνται από πολλά αεροσκάφη, πάνω από 10 συνήθως, και σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα παίζουμε με τα δευτερόλεπτα. Θα πρέπει τα αεροσκάφη τα οποία έχουν HARM της μοίρας μας δηλαδή να έχουν τέτοιο διαχωρισμό χρονικό από τα άλλα αεροσκάφη, ώστε τη στιγμή που εμείς καταστέλνουμε την εχθρική αεράμινα, τότε να είναι έτοιμα τα αεροσκάφη βομβαρδισμού να επιτύχουν τα πλήγματα τα οποία θέλουν στους στόχους που έχουν αναπτυχθεί. Ο σκοπός μας είτε να καθαρίσουν το δρόμο για τα φυλαία αεροπλάνα από την εχθρική αεράμινα, από τα εχθρικά αεροσκάφη αναχέτησης, είτε και από τις εχθρικές απειλές εδάφους. Δηλαδή, ο ρόλος μας μπορεί να είναι είτε μονός, μόνο air to air, είτε συνδυαστικός air to air και air to ground μαζί. Και πολύ σπάνια μόνο air to ground. Βρεθήκαμε στην έδρα της 343 μοίρας και είχαμε την ευκαιρία να δούμε από κοντά τα ειδικά όπλα που χρησιμοποιούν οι πιλότοι των F-16 Block 52 για την εξουδετερώση των εχθρικών ραντάρ. Πρόκειται για τους πυράβλους AGM-88 HARM, οι οποίοι πετάνε με 3 φορές την ταχύτητα του ήχου και έχουν την ικανότητα να εγκλωβίζουν την εκπομπή ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας που χρησιμοποιούν τα ραντάρα αεράμινας του εχθρού. Έχουμε το βλήμα του AGM-88, το HARM, Anti-Radiation Missile, ένα παθητικό βλήμα το οποίο πιάνει την μαγνητική ακτινοβολία από τα ραντάρ εδάφους και ουσιαστικά καθοδηγείται από μόνο του με παθητικό τρόπο πάνω σε αυτά. Ο πύραυλος AGM-88 HARM είναι το ειδικό όπλο που χρησιμοποιούν τα F-16 Block 52 για την καταστολή της εχθρικής αεράμινας. Χάρη σε αυτά, οι χειριστές της 343 μοίρας μπορούν να εντοπίζουν και να καταστρέφουν εχθρικά ραντάρ, προκειμένου να επιτρέπουν στα φύλαια αεροσκάφη να φτάσουν ανενόχλητα στους στόχους τους.
Οι πιλότοι της 343 μοίρας εκπαιδεύονται ώστε αν ποτέ απαιτηθεί να παρέχουν την προστασία που απαιτείται στα φύλια μαχητικά από τα εχθρικά ραντάρ. Από τη στιγμή όμως που τα μαχητικά αφήσουν τα βλήματά τους, αναλαμβάνουν μία ακόμα επικίνδυνη αποστολή. Το Force Protection, δηλαδή την προστασία δύναμης των υπολείπων αεροσκαφών από εναέριες απειλές. Τα ειδικά όπλα σε ρόλο air-to-air, πέρα από τα κλασικά BVR βλήματα, τα AMRAAM, τα οποία είναι πέρα του οπτικού ορίζοντα, έχουμε το εξελιγμένο βλήμα IR, το ARST, το οποίο συνδυασμό με την κάσκα την J-Hemix, η οποία είναι κάσκα που χρησιμοποιεί σκοπευτικά, η οποία μπορεί να δεθεί με το αντίστοιχο βλήμα, το ARST, το οποίο έχει πολύ μεγάλα gimbal limits, δηλαδή μπορεί να στοχεύσει πολύ πέραν της κεντρικής γραμμής του αεροπλάνου. Η χρήση του ARST λοιπόν συνδυασμό με την κάσκα μας δίνει τη δυνατότητα να στοχεύσουμε και να στοχοποιήσουμε μάλλον κάποιον και να καταρρύψουμε έναν αντίπαλο, ας το θέσουμε έτσι, χρησιμοποιώντας μόνο την κίνηση της κεφαλής, χωρίς να χρειαστεί να οδηγήσουμε το αεροπλάνο πάνω του. Έτσι λοιπόν τα F-16 Block 52 της 343 μοίρας με πυράβλους HARM μετατρέπονται σε θανάσιμη απειλή για τα εχθρικά ραντάρ και με τον τρόπο αυτό εξασφαλίζουν ότι τα φύλια μαχητικά αεροσκάφη, επιφορτισμένα με άλλες κρίσιμες αποστολές, θα έχουν την πολυτέλεια να περάσουν με τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια από προστατευμένες περιοχές που ελέγχει η εχθρική αεράμινα. Ένας κύκλος 40 χρόνων αξιόμαχης ιστορίας έκλεισε για το υποβρύχιο Γλάφκος με την τελετή παροπλισμού και υποστολή της σημαίας του που έγινε στις 9 Ιουνίου, παρουσία της ηγεσίας του πολεμικού ναυτικού στον ναύσταθμο Σαλαμίνας. Με μια σεμνή αλλά και συναισθηματικά φορτισμένη από βιωματικές μνήμες τελετή, έπεσε η αυλαία του επιχειρησιακού βίου του πρώτου παγκοσμίου τύπου 209 υποβρυχίου Γλάφκος. Σύμφωνα με το τελετουργικό, πρώτα έγινε η ανάκρουση του εθνικού ύμνου. Εν συνεχεία, υπεστάλη σημαία του υποβρυχίου και έγινε παρουσίαση του πληρώματος επί του καταστρώματος. Ακολούθησε η επίδοση της σημαίας στον τελευταίο κυβερνήτη του Γλάφκος. Μετά, αποχώρησε όλο το πλήρωμα με τελευταίο τον κυβερνήτη του, ο οποίος αποβάστηκε με τη σημαία αναχείρας. Το τελετουργικό συνεχίστηκε στον Προβλήτα, όπου αφού αποδόθησαν οι προβλεπόμενες και οι απαιτούμενες τιμές, ο τελευταίος κυβερνήτης του Γλάφκος παρόδεσε τη σημαία στον κυβερνήτη παραλαβής του. Μετά την ολοκλήρωση του τυπικού τελετουργικού υποστολής σημαίας και πριν την τελετή της ειδικής τιμητικής εκδήλωσης παροπλισμού, συγκεντρώθηκαν όλα μαζί τα μέλη του πρώτου και του τελευταίου πληρώματος του υποβρυχίου Γλάφκος για την καθιερωμένη ιστορική φωτογράφηση. Προεξάρχοντες των μελών του πρώτου και του τελευταίου πληρώματος ήταν από το αποχωρών πλήρωμα ο κυβερνήτης του Γλάφκος, πλωτάρχης πολεμικού ναυτικού Αλέξανδρος Ξανθουλέας και ο πρώτος του μηχανικός, ο ανθιποπλήρχος πολεμικού ναυτικού Παναγιώτης Κωνσταντόπουλος. Και από το πλήρωμα παραλαβής, ο πρώτος του κυβερνήτης, ο εναποστρατεία αρχιπλήρχος πολεμικού ναυτικού Γιώργος Πουλοπάτης και ο πρώτος του μηχανικός, ο εναποστρατεία πλήρχος πολεμικού ναυτικού Γιώργος Συνιδριώτης. Στην εν λόγω τελετή, από πλευρά της ηγεσίας του πολεμικού μας ναυτικού, παρέστη ο αρχηγός στόλου αντινάβαρχος πολεμικού ναυτικού Παναγιώτης Ευσταθίου και ο διοικητής της διεύθυνσης υποβρυχίων πλήρχος πολεμικού ναυτικού Αθανάσιος Καρατζάς. Όλα τα μέλη του πρώτου πληρώματος έλαβαν τιμή σένεκεν από τον τελευταίο κυβερνήτη του Γλάφκος και τον διευθυντή της διεύθυνσης υποβρυχίων ειδική αναμνηστική πλακέτα, ενώ ο πρώτος κυβερνήτης επιπλέον έλαβε την πρώτη σημαία του υποβρυχίου σε κορνίζα. Τώρα και μετά από μια πανάξια 40 ιστορία στη τάξη του πολεμικού μας ναυτικού, την επιχειρησιακή θέση του Γλάφκος έχει ήδη λάβει ένα ολοκαίνουργιο προσύγχρονο υποβρύχιο, το νεότευτο Παπα-Νικολής. Να αλλάξουμε τώρα κλίμα, έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 74 ετών ένας λαμπρός αεροπόρος με πλούσια αντιστασιακή δράση κατά την περίοδο της δικτατορίας. Ο επίτιμος αρχηγός ΓΕΑ, πτέραρχος Νίκος Τάπας. Τον εκλειπώντα αποχαιρέτησαν στην τελευταία του κατοικία ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Μπεγλίτης, οι αρχηγοί ΓΕΘΑ και ΓΕΑ αλλά και πολλοί αεροπόροι. Ο πτέραρχος Νίκος Τάπας διετέλεσε αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας στην περίοδο από το Δεκέμβριο του 1986 έως τον Ιούνιο του 1989, οπότε και παραιτήθηκε. Άφησε σημαντικό έργο στην πολεμική μας αεροπορία σε ό,τι αφορά τη βέλτιστη αξιοποίηση του προσωπικού της, σε συνδυασμό με την εξοικονόμηση πόρων και μέσων, με στόχο πάντοτε τη διαρκή ενίσχυση του αξιόμαχού της. Παράλληλα υπήρξε μαχητής του αντιδικτατορικού αγώνα, μέσω της συμμετοχής του στο κίνημα του ναυτικού. Συνελήφθη για τη δράση του αυτή λίγο πριν αυτομολύσει στο εξωτερικό με μαχητικό αεροσκάφος, με συνέπεια να υποστεί τα βασανιστήρια των οργάνων της Χούντας στο ΕΑΤΕΣΑ και να αποταχθεί από την πολεμική αεροπορία. Επανήλθε στην ενέργεια μετά την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Στην κηδεία του επίτιμου αρχηγού ΓΕΑ παρέστησαν ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Μπεγλίτης, οι αρχηγοί ΓΕΘΑ και ΓΕΑ και πολλοί αεροπόροι. Μετά από επιθυμία του Νίκου Τάπα, η σωρός του διατέθηκε στο ανατομείο του Πανεπιστημίου Αθηνών για επιστημονικούς σκοπούς.
Στην πολεμική αεροπορία υπηρέτησε τη στρατιωτική του θητεία ο ηθοποιός Κρατερός Κατσούλης. Μιλώντας στην κάμερα της εκπομπής μας, θυμάται με νοσταλγία τις στιγμές από την 20μηνη θητεία του. Τον χρόνο πίσω γυρίζει ο ηθοποιός Κρατερός Κατσούλης και μας μεταφέρει στο 1996, όπου και παρουσιάστηκε στην Τρίπολη, υπηρετώντας τη θητεία του στην αεροπορία. Έχεις μπροστά σου έναν ζυμινίτη της Α2 Δημηρίας, της Δ96 σειράς, Α2 αετή, όπως λέγαμε τότε. Πριν ακόμα γίνει πατέρας, ο Κρατερός Κατσούλης στο στρατό έγινε παππούς. Γεγονός που δεν θα ξεχάσει ποτέ, όπως τονίζει στην κάμερα της εκπομπής μας. Εγώ άργησα να πάω στρατό. Πήγα, δηλαδή άργησα, σύμφωνα με κάποια δεδομένα μέσης ηλικίας. Δηλαδή, αντί να πάω 18-19 χρόνια, πήγα στα 26. Το πρώτο αστείο και ψιλοσπαστικό ήταν που μου φανάζανε παππού. Γιατί Δ96, το μεγάλο μέρος των ανδρών που πάνε είναι 18-19 χρονών. Οπότε όταν είσαι 26 εσύ, αυτό σε διαφοροποιεί με έναν τρόπο που εγώ δεν τον ήξερα και τον ανακάλυψα στο στρατό. Η στρατιωτική θητεία για τον Κρατερό Κατσούλη ήταν μια πολύ σημαντική περίοδος της ζωής του, κυρίως διότι απέκτησε πολύ καλούς φίλους, τους οποίους θεωρεί οικογένειά του. Θεωρώ ότι ήταν, για τον πρώτο χρόνο τουλάχιστον, μια πολύ ενδιαφέρουσα περίοδο. Γνώρισα και άλλους ανθρώπους με τους οποίους γίναμε φίλοι. Ο Δημήτρης ο Πίτας, στη Λάρισα, ο Παναγιώτης ο Τσάκος, αγαπημένοι φίλοι, έκτοτε, άνθρωποι που ήταν είτε μόνιμοι είτε αξιωματικοί, με τους οποίους συνδεθήκαμε πια οικογενειακά και κρατήσαμε μία σχέση και ακόμα και αν δεν μιλάμε συχνά και μπορεί να έχουμε ψιλοχαθεί λόγω δουλειάς, υπάρχει αυτή η αγάπη και όλη αυτή η ιστορία που έχουμε μοιραστεί. Και ο λόγος που συνήθως στις ανδρικές παρέες η συζήτηση περιστρέφεται πάντα γύρω από το στρατό, σύμφωνα με τον Κρατερό Κατσούλη, είναι το γεγονός ότι αποτελεί το σταθερό σημείο αναφοράς μεταξύ των ανδρών. Θα κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή με σημαντικά κομμάτια από την ένδοξη ιστορία μας. Σε αυτά ξεφυλίζουμε και θυμόμαστε την πρώτη πτήση στρατιωτικού αεροπλάνου στην Ελλάδα, τον Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο καθώς και τη Μικρασιατική Εκστρατεία. Ο υπολοχαγός Δημήτριος Καμπέρος, με αεροπλάνο τύπου Ανρί Φαρμάν Δέδαλος, πραγματοποίησε την πρώτη πτήση στρατιωτικού αεροπλάνου στην Ελλάδα το Μάιο του 1912. Στις 30 Ιουνίου του ιδίου έτους, αφού μετέτρεψε το αεροπλάνο του σε υδροπλάνο, επιτυγχάνει νέο παγκόσμιο ρεκόρ μέσης ταχύτητος 110 χιλιόμετρων την ώρα. Στις 25 Ιουνίου του 1913, με ναυτικό ελιγμό του ναυάρχου Παύλου Κουντουριώτη, οι Βούλγαροι αναγκάζονται να εκενώσουν την Καβάλα. Την επόμενη μέρα, ο ελληνικός στρατός καταλαμβάνει την πόλη και τα στενά της Στρόμνιτσας, ενώ το αντιτροπηλικό Δόξα και τα ανιχνευτικά Πάνθυρ και η Έραξ εισπλέουν στο λιμάνι. Στις 27 Ιουνίου, οι Έλληνες μάχονται γενναία και επιτυγχάνουν μεγάλη νίκη με την 6η μεραρχία στο Δεμήρι Σάρ, σημερινό Σιδηρόκαστρο. Οι Βούλγαροι λαιλατούν την πόλη, σφάζοντας τον Μητροπολίτη Κωνσταντίνο και 100 προκρίτους. Στις 28 Ιουνίου, η εμπροσθοφυλακή της 7ης Μεραρχίας απελευθερώνει τις Σέρρες, ενώ την ίδια μέρα μπαίνει στον πόλεμο στο πλευρό της Ελλάδας και της Σερβίας και η Ρουμανία. Οι Βούλγαροι, υποχωρώντας, πυρπολούν το δοξάτο δράμας και σφάζουν 3.000 άτομα. Η 7η Μεραρχία Πεζικού
με το 21ο Σύνταγμα Πεζικού, στις 1 Ιουλίου του 1913 απελευθερώνει τη Δράμα. Στις 27 Ιουνίου του 1921 αρχίζουν οι επιχειρήσεις μεγάλης κλίμακας στη Μικρά Ασία. Στις 30 του ίδιου μήνα καταλαμβάνεται την 4η Μεναρχία Πεζικού, το Αφιόν Καραχισάρ. Κάπου εδώ ένα ακόμη με αρετή και τόλμη έφτασε στο τέλος του. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή. Μέχρι τότε να είστε καλά και σας ευχόμαστε καλή εβδομάδα.